Ετοιμαζόμαστε να βγούμε σε ξέφωτο αλπικό τοπίο, θα δείξει. Έτοιμη για απογείωση. Οδό μνημείο ευθεία, το Μιλίτσα δεξιά. Ναι. Ναι, και εγώ το βλέπω. Και δίπλα είναι η Παναγία ή η Γοργοϊππίκος με την σκεπή, την Κεράκου σκεπή. Δεν σε πιάνει η ψοφοβία εδώ πέρα? Τι θα δεις, Φωλούρα. Εδώ κάτω τώρα τι κοιλάδες είναι αυτές? Μάλλον του Σαραντάπορου. Αυτό το χωριουδάκι εκεί κάτω αριστερά. Ναι, το βλέπω. Αυτό το χωριό είναι ένα από τα χωριά που πέρασαμε εχθές το βράδυ ανεβαίνοντας. Λοιπόν, μνημείο σε βλέπουμε, κλείνω τώρα.